Ένας ερασιτέχνης αστρονόμος εντόπισε μια έντονη στιγμιαία λάμψη στην ατμόσφαιρα του Δία, προκαλώντας το ενδιαφέρον όλων των φύλων του διαστήματος. Ο Δίας είναι ο μεγαλύτερος πλανήτης του ηλιακού μας συστήματος και άρα είναι τόσο ογκώδης που τεχνικά δεν περιφέρεται γύρω από τον ήλιο. Όμως με μια τέτοια βαρυτική έλξη, ο πλανήτης μπορεί να χτυπιέται τακτικά από αστεροειδείς που κατευθύνονται προς αυτό το μέρος του ηλιακού συστήματος. Μια μελέτη προσομοίωσης το 2013 υπολόγισε ότι ο Δίας υφίσταται 12 με 60 κρούσεις αντικειμένων διαμέτρου 5 έως 20 μέτρων κάθε χρόνο. Μια άλλη μελέτη υπολόγισε ότι μεγαλύτερα αντικείμενα διαμέτρου περίπου 1,6 χιλιόμετρων προσκρούν στον πλανήτη μία φορά κάθε 6.000 χρόνια. Ωστόσο, η καταγραφή μιας σύγκρουσης αστεροειδή Δία τη στιγμή που συμβαίνει είναι κάτι σπάνιο. Την εποχή εκείνης της μελέτης είχαν καταγραφεί 3 λάμψεις από ερασιτέχνες αστρονόμους στον πλανήτη και τελικά διαπιστώθηκε ότι ήταν αστεροειδής. Η πρόσφατη στιγμιαία λάμψη, που καταγράφηκε από ερασιτέχνη αστρονόμο στις 15 Νοεμβρίου, δείχνει επίσης την πρόσκρουση ενός αστεροειδούς ή κομήτη στην επιφάνεια του Δία. Η μελέτη των καμπυλών φωτός τέτοιων συγκρούσεων μπορεί να μας δώσει σημαντικά στοιχεία για την ποσότητα ενέργειας που απελευθερώνεται από το ουράνιο αντικείμενο, καθώς και για το τι ήταν το αντικείμενο που προσέκρουσε στον πλανήτη, αστεροειδής ή κομήτης. Γενικά, αυτές οι καταγραφές προσκρούσεων και η μελέτη τους είναι πολύ σημαντικές. Πολλοί πιστεύουν ότι ο Δίας βοηθά στην προστασία των εσωτερικών πλανητών του ηλιακού συστήματος, απομακρύνοντας κομήτες και αστεροειδείς αφού χτυπούν σε αυτόν. Ωστόσο, άλλοι υποστηρίζουν ότι ο πλανήτης λειτουργεί ως μαγνήτης, τραβώντας κοντά του αντικείμενα από πιο έξω, στο ηλιακό σύστημα, που διαφορετικά δεν θα πλησίαζαν κοντά στον ήλιο. Η μελέτη των συγκρούσεων ανοίγει νέους ορίζοντες και στην κατανόησή μας για τους ίδιους τους αστεροειδείς. Μέσω της παρατήρησης των συγκρούσεων, μπορούμε να μελετήσουμε τη φύση των αστεροειδών και την αλληλεπίδρασή τους με άλλα αστρονομικά σώματα. Επιπλέον, με την παρατήρηση των συγκρούσεων, μπορούμε να μελετήσουμε την κατανομή της ενέργειας και τις αλληλεπιδράσεις που προκαλούνται από αυτήν. Τέλος, οι παρατηρήσεις αυτές επιτρέπουν να μελετήσουμε την επίδραση της σύγκρουσης στην εξέλιξη του συστήματος του Δία. Μπορούμε να παρατηρήσουμε τις αλλαγές που προκαλούνται στην ατμόσφαιρα του πλανήτη και να αναλύσουμε τις διαδικασίες που συμβαίνουν μετά τη σύγκρουση. Αυτό μας βοηθά να κατανοήσουμε την εξέλιξη των πλανητικών συστημάτων και την επίδραση των αστεροειδών σε αυτά.